Άρα πρέπει να κατανοήσουμε ότι είναι απαραίτητη η δημιουργία ιερών οργάνων. Και τα ιερά όργανα δεν θα δέχονται καμία πίεση, επαναλαμβάνουμε. Θα είναι όργανα που θα αυτοκινούνται. Πώς θα αυτοκινούνται όμως? Γιατί τίποτα δεν αυτοκινείται εάν δεν παίρνει και δεν δίνει. Θα αυτοκινείται μέσω του νόμου της έλξης. Θα επιμείνουμε σε αυτό το σημείο. Όταν είπαμε ότι θα δημιουργεί το εναόν, εάν το συν, η θέτιδα και το πλην, ο πόλος, ο διαστημικός, ενωνόντουσαν, θα δημιουργεί το εναόν, που θα είχε τεράστια δύναμη και θα ρίχνε και το Δία ακόμα. Εννοούμε βεβαίως τον Δία του Ολύμπου και όχι τον κοσμικό Δία. Λέμε τώρα ότι αυτό το όν ενική είναι ο Εροφάνης και ενική εδώ. Είναι έτσι καλύτερα το σχήμα να γίνει και το χ μέσα για τους ζωγράφους. Πλην εδώ, που σημαίνει άλλα χρώματα, άλλο χρώμα εδώ, και εδώ είναι το χ. Εδώ είναι ο Εροφάνης. Εδώ είναι η μεγάλη δύναμη. Αυτός είναι ο Άτλαντας, όπως το έχουμε ονομάσει. Αυτός κρατάει το βάρος. Η δημιουργία ενός κενού. Αυτό το κέντρο σημείο είναι η όλη δύναμη. Έχει την ικανότητα της ανακυκλήσεως. Του Δούνε και του Λαβίν το κέντρο σημείο. Εάν μετακινηθεί, συμπαρασύρει όλη τη σφαίρα. Την αυγόσφαιρα. Τη συμπαρασύρει. Άρα λοιπόν η μουσική θα παράγεται από συνδυαστικές ήχων που θα μαγνητοκαλούν στοιχεία που θα παράγουν όζον. Το πρώτο που θα παράγουν, το όζον, είναι το δεύτερο. Είναι το κύριο. Θα παράγουν σφρίγος, ισχύ. Θα παράγουν ενέργεια. Αυτό είναι το δεύτερο. Το πρώτο είναι ότι θα παράγουν ηλεκτρισμό. 7 είναι οι ιδιότητες του ήχου και οι 3 είναι σπουδαιότερες. Η πρώτη είναι η παραγωγή ηλεκτρισμού. Εάν συνηχούν άτομα και δημιουργούν μία αυρόσφαιρα ή μία εθερόσφαιρα ή μία δυνασφαιρική μονάδα, τότε το κεντροσημείο της είναι σε θέση να παράγει περισσότερο ηλεκτρισμό από όλες οι γεννήτριες του κόσμου. Ο Κίλι στη Φιλαδέλφια της Αμερικής προσπάθησε να φτιάξει στην αρχές του αιώνα, ο Τζον Κίλι προσπάθησε να φτιάξει μια τέτοια μηχανή και δεν του επετράπη άνωθεν, γιατί μας έχει λεχθεί ότι θα μπορούσε να καταστρέψει όλη την Ευρώπη. Δεν είχε τέτοιες προθέσεις, ήταν αγαθός. Αλλά άλλοι αν την έπαιρναν σε λίγη ώρα. Και να μην μείνει κανένας για να μαρτυρήσει μετά. Τι ακριβώς έγινε? Γιατί το τρίτο εμείς όμως δεν θέλουμε να δημιουργηθεί τέτοιου είδους μηχανή. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Μηχανές, όργανα δηλαδή, που πράγματι να μηχάνουν, γιατί αυτό θα πει μηχανή. Από το μη χένο. Το μη απαντούσε και στην αρχαιότητα. Μη μου τους κύκλους τάρατε και λοιπά. Μη μου άπτου ο Χριστός και λοιπά. Μη μ' αγγίζεις. Μη χένο. Μη χάνω. Και σήμερα το λέμε, χάνει αυτός. Μη χανεί. Αυτή που χάνει ουσιαστικά. Χάνει ενέργεια. Εμείς δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε το ακίνητο δεύτερου είδους, να δημιουργηθεί το ακίνητο δεύτερου είδους. Αυτό ανήκει στο μέλλον. Θα το δώσουν στην ανθρωπότητα οι μύστες, ο Ιλαρίωνας που είναι Έλληνας, ο μύστης της πέμπτης ακτίνας, όταν εκείνος θα το νομίσει, μαζί με τους υψηλούς συμβούλους του, τους ιεράρχες. Είναι δυνατόν όμως από τώρα, και το έχουμε επινοήσει εδώ και πολλά χρόνια και το κρατήσαμε μέσα μας,
και σήμερα πρέπει να βγει, να μετατονιστούν οι ήχοι όλων των μηχανών σε εναρμόνιους. Δεν θα υπάρχει μηχανή που θα κάνει κρότο, ούτε αεροπλάνα, ούτε επίσης αυτοκίνητα που θα κινούνται και θα βγάζουν μουσική. Με ειδική ανακύκλωση των ήχων, δηλαδή της εκπνοής, γιατί όταν ακριβώς παράγει ήχο, εκπνέει. Θα εισπνέει και θα υπάρχει ένας ματονιστής που θα το αναγκάζει να βγάζει, όχι το αναγκάζει, θα το οδηγεί, γιατί είδατε τι είπαμε, τη παλιά λέξη αναγκάζει. Θα τον ουθετεί καλή. Σβήνει η λέξη αυτή. Είμαστε εναντίον της. Θα το διαπαιδαγωγεί το μηχάνημα ώστε να βγάζει εναρμόνια μουσική. Το ίδιο θα συμβαίνει με όλη την πόλη. Οι ηχητικές δεξαμενές θα παίρνουν τους ήχους κάθε δρόμου. Οι ηχητικοί λήπτες, οι οποίοι θα υπάρχουν σε διάφορα σημεία της πόλεως και θα τους στέλνουν σε ηχητικές δεξαμενές. Εκεί θα γίνεται μια ανακύκλωση, ένας μετατονισμός και τελικά η πόλη όλη θα βγάζει ένα άλλο ήχο. Θα έχουμε μουσική των πόλεων και φυσικά θα έχουμε μουσική της σφαίρας της ίδιας. Οι μουσικές αυτές θα είναι καλότροπες, θα έχουν άμεση σχέση με κλίμακες που θα συνδέουν τον άνθρωπο, τον φυσικό άνθρωπο, τον τρισδιάστατο άνθρωπο με τις αιθερικές καταστάσεις και συνεπώς θα είναι άκρως ευεργετικές επάνω στην ίδια την αυρική υπόσταση του ανθρώπου. Αλλά δεν μιλάμε μόνο για αυτό που το έχουμε οραματιστεί και που θα γίνει ασφαλώς. Τώρα μιλάμε για ειδικά μηχανήματα που θα παραχθούν και μπορούν να παραχθούν σήμερα, που θα λειτουργούν χωρίς πίεση, χωρίς χτύπημα. Δεν θα παράχουν τέτοιου είδους ήχους. Θα λειτουργούν αξίερα, με τον νόμο της έλξης, ερωτικά, υπό την έννοια την αξίερη. Δηλαδή πώς? Θα έχει ψυχισμό αυτός ο οποίος πρέπει να πλησιάσει ένα όργανο. Και το όργανο θα έχει συνδομηθεί έτσι, γιατί θα έχει μέσα του και αιθέρα και θα λειτουργεί μέσω αιθέρα, ώστε να παράγει ένα εσωτερικό κενό, ένα κεντροσημείο που θα είναι το μοναδολογικό του σημείο, το σημείο αναφοράς. Και μέσω της εκπνοής, δηλαδή μέσω του λόγου, γιατί τι κάνουμε όταν εκπνέουμε? Παράγουμε ήχο. Γι' αυτό η γλώσσα χρησιμοποιεί αέρα. Θα εισπνέει τον ήχο το όργανο, θα τον μετατονίζει και θα τον εκπνέει με τον δικό του τρόπο. Και έτσι λοιπόν θα συλλειτουργεί μαζί μας. Γιατί αυτό γίνεται και στα ζώα. Τους λέμε κάτι και αυτό με το ζώο μετακινείται. Και αυτό αρχίζει να γαυγίζει ή να παράγει ήχους. Ή ένα πουλί και λαϊδί, χωρίς να το πούμε εμείς, αλλά του λένε οι αιθερικοί οι άγγελοι από πάνω. Μόνο με αγάπη, όταν θέλει. Άρα λοιπόν η συλλειτουργία του νόμου της έλξης θα είναι απαραίτητη για να λειτουργήσει ένα μηχάνημα. Και η ορχήστρα θα συναποτελείται από μουσικούς οι οποίοι θα βρίσκονται επάνω στις ίδιες ακτινικές νότες, στους ίδιους ακτινικούς φθόγκους. Δεν είναι δυνατόν να έχουμε ετερογενή στοιχεία για να μπορέσουν να παράγουν τέτοιου είδους μουσική. Δεν θα παράγει το όργανο μουσική εάν δεν μπορεί ο εκτελεστής υπό την έννοια του τέλους ή της τελειότητας να παράγει ο ίδιος ψυχικό ρεύμα. Δεν θα τον ακούει, ενώ έναν άλλο θα τον ακούει. Τέτοια λεπτοφυή όργανα θα δημιουργηθούν. Ήρθε η εποχή για να δημιουργηθούν. Αυτά θα θεραπεύουν τα όργανα. Αυτά τα όργανα θα μετατονίζουν τελείως εις τους αρρωστημένους και θα βάζουν στη θέση τους εις τους υγιείς. Θα είναι υγιεία όργανα. Αυτού του είδους οι μουσικές θα μαγνητοκαλούν ορχήστρες, γιατί φυλάκων αγγέλων, γιατί οι άγγελοι σε στρατιές παρευρίσκονται, ποτέ κατά μόνας, και έτσι θα γίνεται ένα κράμα μουσικής που θα παράγει αποτελέσματα τόσο ευδαίμονα, και αυτή είναι η εισαγωγή και μόνο της ελεύσεως της τέταρτης ακτίνας που το 2025 έρχεται. Εμείς οι Έλληνες υπήρξαμε πάντοτε πρωτοπόροι. Μέσω του Ερμή και του Απόλλωνα, δηλαδή με την εκμεταλλευόμενη ορθά
τις ηλιακές δυνάμεις που τόσο πλουσιοπάροχα δορίζονται στην χώρα μας, δομήσαμε την λύρα του Ερμή και του Απόλλωνα, τη λύρα του Ορφέα και συνεπώς όλη τη λυρική μουσική και τους νόμους τους πίθιους. Πίθιος νόμος αποκαλείται η διαπάλη ανάμεσα στον Απόλλωνα και στον Πίθωνα. Είναι δυνατόν και πάλι για πρώτη φορά από Έλληνες παγκόσμιους, Έλληνες που έχουν δηλαδή αγαπήσει όλους τους πολιτισμούς της γης, γιατί είναι μέλη μιας και της ίδιας ορχήστρας όλες οι φυλές, να δώσουμε μια εθερότροπη μουσική με νέα όργανα πρέπει να δημιουργηθούν και είναι δυνατόν να γίνουν. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι ο Άτλαντας είχε 7 κόρες, τις Πλειάδες. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι οι Πλειάδες είχαν μητέρα την Πλειώνη Έθρα. Αυτό σημαίνει ότι η εθερική υπόσταση των 7 φυλών και υποφυλών, αυτές είναι οι κόρες του Άτλαντα, και η συνδόμηση των εθέρων τους θα μας δώσει την Πλειώνη Έθρα. Δηλαδή αυτό τον εθέρα, τον ενδοκεντρικό, τον ικανό σαν Άτλαντας να βαστάζει όλα τα βάρη και να ανυψώνει βάρη. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι ο Πλάτωνας στην πολιτεία του, ουσιαστικά, η οποία έχει διαχρονική αξία, ήθελε μουσική για τους κυβερνώντας, μουσική για τους φύλακες και μουσική για τους γεωργούς. 3 ειδών μουσικούς τρόπους πρέπει να έχουμε. Την δωρική, την ιωνική και την κορινθιακή. Η δωρική είναι πράγματι μουσική για τους κυβερνώντας. Τι σημαίνει μουσική κυβερνητική? Πρέπει να κατανοήσουμε ότι ο Ορφέας τελικά θα δίνει τον ρυθμό στην κοπηλασία. Ο κατεξοχήν μουσικός δηλαδή, ο μοιημένος. Αυτό σημαίνει ότι η εθερική μουσική θα κυβερνάει. Ούτε η μάζα, ούτε η ενέργεια, ούτε η πληροφορία. Αλλά ο ικανός να δημιουργεί δυνασφαιρική εθερόσφαιρα, ικανή να παράγει στο κεντροσημείο της τεράστια δυναμικότητα. Αυτός τελικά θα χειρίζεται τις καταστάσεις. Αυτή θα είναι η ανώτερη μουσική. Η δεύτερη μουσική θα είναι η μουσική των φυλάκων. Φύλακες δεν θα είναι εκείνοι που θα μας φυλάνε στρατιωτικά, αλλά οι φύλακες άγγελοι μας, αυτοί θα είναι οι φύλακες της πολιτείας του μέλλοντος, οι οποίοι θα μας ενώνουν με το 5ο πεδίο. Εις το καθομοίωσιν θα μας επαναγάγουν, ώστε τελικά να ομοιώνεται το δούνε και το λαβίν. Αυτά που εισπνέουμε από το σύμπαν θα μετατονίζουμε μέσα μας και θα τα εκπνέουμε. Με εισπνοή και με εκπνοή θα λειτουργούν τα όργανα. Και με λόγο. Οφείλουμε να κατανοήσουμε ότι υπάρχουν λέξεις δυνάμεως τόσο ισχυρές που είναι δυνατόν να παράγουν αποτελέσματα. Υπάρχουν 35 εποδές ή επαειδές, όπως τις έλεγε ο Όμηρος. Διαβάστε όλοι ξανά το ταύτη της Οδύσσιας. Επούλωναν πληγές. Οι εποδές είναι τα σημερινά ρεφρέν. Εκεί έχουν καταντήσει. Σε μακρύτερους στίχους έχουμε συντομότερους στίχους. Και συνεπώς είναι σύντομες, λακωνικές λέξεις δυνάμεως που παράγουν ισχυρά αποτελέσματα. Μην ολολήξατε επιμολπές. Επαναλαμβάνει ο Εσχύλος. Είναι ποδή. Αναφέρονται στις εποδές όλοι οι τραγικοί, αναφέρουν εποδές, ο Όμηρος βεβαίως και άλλοι. Είναι τα μάντραμς των Ινδών. Είναι στη Σανσκριτική, είναι στην ελληνική καβάλα,
δηλαδή με τύπους ελληνικούς, και είναι βεβαίως στην ελληνική, ήταν στα Αιγυπτιακά, υπήρχε μια γλώσσα η οποία ήταν παγκόσμια γλώσσα και είχε 7 κλειδιά. Η Αίγυπτος είχε 3 και τα έχασε. Η Χαλδαία επίσης είχε 3 και τα έχασε. Λέγεται ότι η Ινδία είχε 7 και η Ελλάδα είχε πολλά κλειδιά. Αλλά σκοτώθηκε ο Κλεισόνυμος και έτσι χάθηκαν τα κλειδιά. Η ανέβρεση αυτών των κλειδιών και των 7 έχει άμεση σχέση με τον κάδμο, την αρμονία, έχει άμεση σχέση με την θύβα και τις 7 πύλες και επομένως τα 7 κλειδιά που πρέπει να γυρίσουν και με τις 7 πύλες της Τρίας. Κατεξοχήν η Ελλάδα δηλαδή ήταν κάτοχος των κλειδιών και σήμερα έχουν απολυστεί και πρέπει να ξαναβρεθούν. Και τα κλειδιά έχουν άμεση σχέση με την ιερογαμία του λόγου και της μουσικής. Λέξεις δυνάμεως. Λέξεις που θα κινούν, γιατί η λέξη είναι έλξη. Το έχουμε πει και πρέπει να το κατανοήσουμε ότι η λέξη έχει άμεση σχέση με το χειρισμό του νόμου της έλξης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να κατανοηθεί, γιατί έτσι θα παράγεται η νέα μουσική. Λέξεις ίσον εκπνοή. Εκπνέεις όταν λες λέξεις, όταν προφέρεις λέξεις. Εκπνοή ίσον λέξεις. Και εισπνέεις και γίνονται έλξεις. Ίδια γράμματα. Ο χειρισμός της εκπνοής και της εισπνοής θα είναι η μεθοδική της ορθής συνήχησης για την παραγωγή όζοντος, ηλεκτρισμού, ανυψώσεως βαρών, θεραπείας και βέβαια ενίοτε καταστροφής όταν πρέπει. Με λέξεις δηλαδή που θα συνηχούν ομάδες και όμιλοι, λέξεις δυνάμεως, θα παράγονται εκπληκτικά αποτελέσματα. Δημιουργείται ένα αιθερικό χωνί, ένα αιθερικό αυγό, ένα κεντροσημείο. Το αιθερικό χωνί δημιουργείται όπως ήδη το είπαμε. Μέσω του αυγού το αιθερικό χωνί δημιουργείται εδώ, στο σημείο αυτό. Εδώ μπορεί να φτάσουν οι δυνάμεις, οι υλικές, ανυψώνονται και φτάνουν εδώ και δημιουργείται ένα αιθερικό χωνί εδώ και είναι δυνατόν να γίνουν τεράστιες δυναμικότητες και τεράστια αποτελέσματα. Αυτό όλο να ανυψωθεί. Έτσι θα παράγονται νέοι ήχοι που θα συνεπιφέρουν εκπληκτικά, θαυμαστά αποτελέσματα. Έρχεται αυτός ο χρόνος και πρέπει να κατανοήσουμε ότι τα παιδιά της Νιώβης δεν πρέπει να ξαναπαναλάβουν το αμαρτημά τους, να είναι αποθαρρυσμένα απέναντι των θεαϊκών δυνατοτήτων. Ο άνθρωπος όντως έχει μέσα του το θείο. Όλοι μας έχουμε μέσα μας το θείο. Υπό την προϋπόθεση θα το κατανοήσουμε και θα το ασκήσουμε. Γι' αυτό οφείλουμε και πάλι να είμαστε αυστηροί με τον εαυτό μας και φίλοι προς εκείνους που είναι αυστηροί με τον ανώτερο, θέλοντας να ασκήσουμε τον ανώτερο εαυτό μας. Οφείλουμε δηλαδή να κατανοήσουμε ότι δεν παράγεται μουσική, δεν πρέπει να παράγεται μουσική για να δημιουργεί μαλθακότητα. Και οι αρχαίοι Έλληνες την καθαρή μουσική την ήθελαν μόνο για ειδικούς σκοπούς. Πρέπει να ξανατονίζουμε η μουσική με ιερογαμία να ζευθεί με τον δυναμικό λόγο και μέσω αυτού να παράγει εκείνους τους τρόπους και εκείνα τα όργανα που θα λειτουργούν με νέους τρόπους ώστε τελικά να μείνει στο μουσείο η παλιά μουσική, στο αρχείο να μείνει η παλιά μουσική, γιατί η μουσική έχει άμεση σχέση με την ακάσα και με την ακοή. Ο ήχος έχει σχέση, είναι ακάσα, ο ήχος μετατρέπεται σε εγγραφή και όταν λέμε ότι ο ήχος, και με αυτό τελειώνουμε, όταν λέμε ότι ο ήχος θα βλέπετε, σημαίνει και ότι το φως, το χρώμα θα ακούγεται, σημαίνει ότι ο ήχος θα βλέπετε αμέσως, γιατί θα εγγράφεται τι αποτελέσματα γεωμετρικά
ή πολυδιάστατα δημιουργεί στα εικασικά πεδία, στο αστρικό φως, ο ήχος θα μεταλλάσσεται σε αστρικό φως μπροστά μας. Θα υλοποιείται ο ήχος και συνεπώς θα παράγει αποτελέσματα. Άρα λοιπόν ο ήχος θα βλέπετε και στο αστρικό φως, επαναλαμβάνω, και το αστρικό εγγεγραμμένο από τον ήχο σε φως δόμημα, η δομή αυτή, η ηχοδομή, η οποία δηλαδή θα είναι εγγεγραμμένη, θα ακούγεται το χρώμα της, το σχεδιό της, θα διαβάζεται, θα αναγιγνώσκεται, θα ακούγεται. Και έτσι λοιπόν θα γίνει μία μεταλλαγή. Να γιατί ο αμφιδάμας, δηλαδή αυτός που δαμάζει αμφί, είναι ο πατέρας του Κρυσόνιμου. Αυτός που θα μπορέσει να μεταλλάξει τον ήχο σε χρώμα και το χρώμα σε ήχο, με τον τρόπο που είπαμε, δηλαδή με το να βλέπει, αυτός είναι ιδέος, να βλέπει στο αστρικό φως τα αποτελέσματα του ήχου και να μεταλλάσσει τα αποτελέσματα του ήχου, δηλαδή το χρώμα, σε νέα ήχηση, αυτός θα συνενώνει, θα λειτουργεί στα ανώτερα νοητικά πεδία, όπως λειτουργήσε η Ελένη και πήγε στον Αλέξανδρο, στο συν πλήν των λέξεων, και αυτός είναι εκείνος ο οποίος πρόκειται να δει την Αφροδίτη, την Καλίστη, και να την επιβραβεύσει. Η Καλίστη είναι η κάλλιστη τέχνη της ορθής εκπνοής, προφοράς των λέξεων, της ορθής εισπνοής με μαγνητικό τρόπο και συνεπώς της παραγωγής αποτελεσμάτων στα ανώτερα πεδία που θα είναι κάλλιστα. Αυτή είναι η μεθοδική που ανακάλυψαν οι αρχαίοι Έλληνες στο καιρό εκείνο και εμείς οφείλουμε να την βιώσουμε πρώτα απ' όλα και μετά να την αναπαράγουμε για χάρη όλων των λαών της γης. Ευχαριστώ. Ερμογενείς λευκόνοι φεσιάδες, Ινόπεπλοι καρμοπόροι κάβεροι, Παλέμονες θανατοφόροι Ισθμιόνικοι, Αριδίλοι ημιτόπλεκτηλέοι, Βαμβομήτριοι ή Αξιεδέκατε, και εσείς, ευήλογες ψιεσερίδες της καρδιάς μας, ένιλα έμψυχα έμπνεα σε επεκαλούμεθα. Ευχαριστώ. Αυτά που είπαμε σήμερα ήταν άκρως πρωτοποριακά. Παραδέχομαι ότι δεν είναι αυτή τη στιγμή για την χρήση όλων. Είναι δυνατόν όμως οι ευφιέστεροι των θνητών, δηλαδή ημών, να τα λάβουν σοβαρά υπόψη τους, να τα συλλειτουργήσουν, να τα αφομοιώσουν, και τότε είναι δυνατόν να προτείνουν την παραγωγή, και μόνο αυτό θα είναι επανάσταση, την παραγωγή νέων οργάνων, μουσικών τρόπων, νέας ηχητικής κλίμακας και συνεπώς λεπτοφιέστερης, και συνεπώς την δημιουργία οργάνων που δεν θα λειτουργούν κάτω από πίεση ούτε κάτω από βία, αλλά με τον νόμο της μαγνητής έλξεως, όπως προσπαθήσαμε να τον περιγράψουμε. Ευχαριστώ. Γι' αυτό τα αφιερώσαμε στον όλη την ομιλία στον μουσικολόγο φίλο Γιάννη Μωραΐτη, ο οποίος αυτή τη στιγμή διαπρέπει στην Αμερική, και φρονούμε ότι έχει πέσει ο σπόρος μας σε έφορη γη για ορθή καρποφορία. Ευχαριστώ.